Πάμε στον Γιάννη Σουλιώτη με νέα στοιχεία που προκύπτουν από το περιεχόμενο αυτής της πολυπλούσιας δικογραφίας και δείχνουν το άγριο παιχνίδι, το άγριο παζάρι, τις απειλές και τα στισίματα γύρω από τις επιδοτήσεις των ΟΠΚΠ. Και τους διάτριτους ελέγχους ΣΥΑ, όπως και τις απειλές σε βάρος των στελεχών του οργανισμού όταν πήγαιναν να κάνουν ελέγχους και τις πολιτικές παρεμβάσεις για την εξυπηρέτηση ή την προστασία της πολιτικής πελατείας. Πάμε να δούμε τρεις χαρακτηριστικούς διαλόγους. Ο πρώτος από αυτούς έχει καταγραφεί τον Οκτώβριο του 2024, ένα ανάμεσα στον κριτικό παράγοντα που είναι γνωστός με το προσωνύμιο Φραπές, ο οποίος, έχοντας ενημερωθεί για επικείμενο έλεγχο στις αιτήσεις που έχει υποβάλει στην Θεσσαλονίκη, απευθύνεται στον πρόεδρο του ΟΠΚΠ και του λέει επιτακτικά: σταματήστε τον έλεγχο στη Θεσσαλονίκη. Η Ελβίρα, που είναι επικεφαλής του κλιμακίου ελέγχου, θα μας κάψει. Επίσης, επειδή στον ίδιο απαιτήθησαν πίσω το ποσό των 30.000 ευρώ, λέει: μου ζητάνε πίσω 30.000 ευρώ, θα σκοτώσω τον αντιπρόεδρο του ΟΠΚΠ. Απειλή. Αδιανόητα πράγματα. Για τον επίμαχο έλεγχο στη Θεσσαλονίκη υπάρχει και ο εξής διάλογος. Είναι ο πρόεδρος του ΟΠΚΠ, ο οποίος καλεί τον επικεφαλής της διεύθυνσης Πιερίας που έχει αναλάβει το συγκεκριμένο φάκελο και του λέει: πάρε το φάκελο από τις κοπέλιες να δούμε τι γίνεται. Γιατί, ρωτάει εκείνος, πιέζουν οι πολιτικοί, είναι μεγάλοι? Ναι, απαντάει ο πρόεδρος, πολύ μεγάλη. Και το πιο ενδιαφέρον ΣΥΑ αφορά σε έναν έλεγχο που θα γινόταν στα Ζωνιανά, στην περιοχή των Ζωνιανών. Εκεί ο αντιπρόεδρος του ΟΠΚΠ μιλάει προς τον σύμβουλο υπουργού που εκλέγεται στην περιφέρεια του Ρεθύμνου και του λέει ο πρόεδρος προς τον σύμβουλο του υπουργού: κάνε τα κουμάντα σου, εάν δεν αποφύγουμε τον έλεγχο, να είστε όσο το δυνατόν καλύτερα. Να κάτσουν στο καφενείο να μετρήσουν τα ζώα όμορφα και ωραία. Είναι όλοι ψηφοφόροι του υπουργού. Διακρίνουμε ξεκάθαρα τις απειλές, λοιπόν. Τις απειλές και φυσικά το πώς σταθμίζεται και το ζήτημα του πολιτικού κόστους.